Κύριε Πρόεδρε, καλησπέρα. Και χρόνια πολλά για τη Νέα Δημοκρατία. Σας ευχαριστώ, σας ευχαριστώ κύριε Βαγγελάτου. Λοιπόν, 50 χρόνια είναι πραγματικά μισός αιώνας. Ένα μεγάλο διάστημα. Πολυκύμαντο για την Ελλάδα. Τι έκανε τη Νέα Δημοκρατία να αντέξει αυτά τα 50 χρόνια και να είναι εξουσία, να είναι στη διακυβέρνηση σήμερα? Καταρχάς, πρέπει να σας πω ότι χαίρομαι ιδιαίτερα που κάνουμε αυτή την συνέντευξη, όχι στο Μέγαρο Μαξίμου, αλλά στα γραφεία της Νέας Δημοκρατίας, σηματοδοτώντας με αυτόν τον τρόπο αυτή την πολύ ιδιαίτερη επέτειο. Πράγματι, 50 χρόνια από την ημέρα που ιδρύθηκε η Νέα Δημοκρατία, παραμένει η μεγαλύτερη, η πιο σταθερή παράταξη στη χώρα και νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να αναρωτηθεί κανείς. Γιατί ενώ άλλα κόμματα πέρασαν από πολύ μεγαλύτερες διακυμάνσεις και είδαν τα ποσοστά τους να κατακριμνίζονται, ενδεχομένως να έχουν δυνατότητα να ανακάψουν στο μέλλον, το μόνο κόμμα το οποίο τελικά κράτησε, άντεξε και ενισχύθηκε είναι η Νέα Δημοκρατία. Και θα σας έλεγα ότι ίσως η καλύτερη απάντηση έχει να κάνει με το γεγονός ότι μείναμε πιστοί στις αξίες του ιδρυτή μας, αλλά ταυτόχρονα είχαμε και τη δυνατότητα να προσαρμοστούμε σε καιρούς οι οποίοι αλλάζουν. Διότι αν κάτι μας δίδαξε ο ιδρυτής μας, ο Κωνσταντίνος Καραμαλής, είναι ότι η Νέα Δημοκρατία είναι η παράταξη του ρεαλισμού και του πραγματισμού. Είναι η παράταξη η οποία βρίσκεται διαχρονικά απέναντι στον λαϊκισμό. Ο ίδιος ο Κωνσταντίνος ο Καραμαλής ήταν ένας πολιτικός ο οποίος δίδαξε την απευθυνότητα και τον ρεαλισμό και ήταν ταυτόχρονα ένας πολιτικός ο οποίος δεν δίστασε να ξεφύγει από ιδεολογικές αγκυλώσεις του παρελθόντος και να μιλήσει για το μέλλον. Σε μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη, η οποία δημοσιεύθηκε πριν από λίγο, αδημοσιεύτη, είπε κάτι το οποίο είναι εντυπωσιακό, ότι εγώ δεν είμαι ούτε δεξιός, ούτε κεντρός, ούτε αριστερός. Είμαι κατά βάση προοδευτικός. Διαλύω εκείνες τις λύσεις οι οποίες υπηρετούν καλύτερα τα συμφέροντα των Ελλήνων και του έθνους σε κάθε χρονική συγκυρία. Αυτή την προσαρμοστικότητα της Νέας Δημοκρατίας και αυτή τη δυνατότητα να είμαστε μια μεγάλη ευρύχωρη παράταξη, πιστεύω ότι τιμούμε σήμερα. Αν σας ρωτούσα ποια είναι τα πιο σημαντικά επιτεύγματα της Νέας Δημοκρατίας αυτά τα 50 χρόνια, ποια θεωρείτε ότι είναι? Καταρχάς, θα πρέπει να ανατρέξουμε στην ληξιαρχική πράξη γέννησης της Νέας Δημοκρατίας, η οποία συμπίπτει ουσιαστικά με τη ληξιαρχική πράξη γέννησης της ελληνικής δημοκρατίας, της μεταπολίτευσης. Ο Κωνσταντίνος Καραμαλής και η παράταξή μας πιστώνονται την ομαλή μετάβαση στην δημοκρατία, την νομιμοποίηση του Κομμουνιστικού Κόμματος, ένα εξαιρετικά προχωρημένο για την εποχή του Σύνταγμα, την μεγάλη επιλογή να ενταχθούμε στην Ευρωπαϊκή οικογένεια, όταν θυμάστε πολύ καλά ότι με τέτοια επιλογή συναντούσε μεγάλες αντιδράσεις από την κοινή γνώμη. Και πιστεύω ότι η Νέα Δημοκρατία σε όλη την διαδρομή της, όταν βρέθηκε στην εξουσία, όταν είχε την ευθύνη της διακυβέρνησης της χώρας, υπηρέτησε αυτές τις αρχές με μεγάλη συνέπεια και αναλαμβάνοντας και όποτε χρειαζόταν το πολιτικό κόστος για τις επιλογές της. Και εγώ δύσκολα μπορώ να μιλήσω για τους προκατόχους μου, αλλά πιστεύω ότι τα χρόνια που έχω την τιμή να ηγούμαι της Νέας Δημοκρατίας, υλοποίησα τις δεσμεύσεις μου για τις οποίες οι πολίτες με εξέλεξαν πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, να ανοίξω το κόμμα στην κοινωνία, να διευρύνω την παράταξη, να φέρω μέσα νέα στελέχη. Ανοίγω μια παρένθεση, ο Κωνσταντίνος Καραμαλής, το θυμάστε καλά γιατί έχετε και εσείς μελετήσει πολύ ιστορία, υπήρξε κατεξοχήν ο πολιτικός, ο οποίος προσπαθούσε να προσελκύσει στην πολιτική τα καλύτερα στελέχη ανεξαρτήτως ιδεολογικών αφετηρίων. Το ίδιο προσπάθησα και εγώ να κάνω. Δεσμεύθηκα ότι θα κάνω τη Νέα Δημοκρατία πάλι κυρίαρχη πολιτική δύναμη και το έκανα σε δύο εκλογές και τώρα βρισκόμαστε στην αρχή της δεύτερης θητείας μας. Με μια ξεκάθαρη εντολή να φέρουμε την Ελλάδα πιο κοντά στην Ευρώπη, να καλύψουμε το χαμένο έδαφος και να γιατρέψουμε τις αιτίες των παθογενειών μας, αυτών που μας οδήγησαν στην κρίση. Οπότε πιστεύω ότι έχουμε κάθε λόγο σήμερα να γιορτάσουμε αυτή την ημέρα, θα κάνουμε μια ωραία μικρή εκδήλωση έξω από τα ιστορικά μας γραφεία στη Ριγίλης και δεν έχω πρόθεση να μιλήσω πολύ, διότι αυτή η μέρα σήμερα κατεξοχήν ανήκει στους νεοδημοκράτες, δηλαδή στους οπαδούς μας, στους φίλους μας, στους παλιούς αγωνιστές, στους νέους συναγωνιστές μας, οι οποίοι συντάχθηκαν και συμπορεύθηκαν μαζί μας τα τελευταία χρόνια και έτσι ακριβώς αντιλαμβάνομαι αυτή την ημέρα. Βλέπω στα ρεπορτάζ που κυκλοφορούν ότι τελικά οι δύο πρώην πρωθυπουργοί δεν θα παραστούν σήμερα. Ξέρουμε επίσης από το ρεπορτάζ ότι τηλεφωνήσατε και προσωπικά και στους δύο.
Πώς το σχολιάζετε? Εγώ έκανα το καθήκον μου, τους κάλεσα προσωπικά. Από εκεί και πέρα θα επαναλάβω ότι η σημερινή μέρα είναι αφιερωμένη όχι στους αρχηγούς, όχι στους διατελέσσαντες πρωθυπουργούς, αλλά στον απλό νεοδημοκράτη. Και νομίζω ότι μια μέρα γιορτής και χαράς είναι μια μέρα ενότητας για την παράταξη και πιστεύω ότι έτσι θα τη θυμόμαστε. Και θα πρέπει να είναι όλοι σε αυτή τη γιορτή? Αυτό θα το κρίνουν. Είμαι ο τελευταίος ο οποίος θα το κρίνει. Εγώ, όπως σας είπα, το καθήκον μου το έκανα. Να έρθουμε στην Νέα Δημοκρατία, λοιπόν, του Κυριάκου Μητσοτάκη. Συμπληρώσατε ήδη τα πρώτα χρόνια της δεύτερης διακυβέρνησής σας. Ποια θα είναι η Νέα Δημοκρατία από εδώ και πέρα? Πώς θα την οδηγήσετε στις επόμενες εκλογές? Γιατί θυμάμαι την απάντηση που δώσατε και στη ΔΕΘ, την ερμηνεύσαμε όλοι ως συνέχεια της παρουσίας. Τι θα δούμε από τη Νέα Δημοκρατία τα επόμενα 3 χρόνια? Την υλοποίηση του κυβερνητικού μας προγράμματος. Την τήρηση των προεκλογικών μας δεσμεύσεων. Την συνέχιση ενός προγράμματος τολμηρών μεταρρυθμίσεων που θα φέρει την χώρα σταθερά πιο κοντά στην Ευρώπη. Τη συνέχιση μιας πολιτικής που θα δίνει έμφαση στην ανάπτυξη και στη βελτίωση των μισθών. Τη συνέχιση μιας πολιτικής η οποία θα κάνει πράξη αυτήν την έννοια της νομιμότητας παντού, την οποία ήδη υπηρετούμε με, πιστεύουμε, πολύ μεγάλη συνέπεια. Ποια θεωρείτε ότι είναι τα λάθη που έγιναν αυτό το διάστημα? Ποια θα βάζετε στο τραπέζι? Δεν είναι μέρα σήμερα, κύριε Βαγγελάτο, για να κάνουμε αυτοκριτική. Την έχω κάνει εξάλλου πολλές φορές. Σήμερα είναι μια μέρα χαράς και μια μέρα γιορτής. Η Νέα Δημοκρατία έχει κριθεί από τους πολίτες. Έχει αποδείξει ότι μπορεί να δέχεται και τις νίκες και τις ήττες με αξιοπρέπεια και με αυτοπεποίθηση. Έχει μάθει ότι μπορεί να παίρνει δύναμη από τις ήττες της και να μπορεί να παίρνει ορμή από τις νίκες της. Οπότε επιτρέψτε μου αυτή την ερώτηση, ειδικά σήμερα, να μην την απαντήσω. Προχωρώ παρακάτω. Μου βάλατε το πολιτικό πλαίσιο της Νέας Δημοκρατίας για το επόμενο διάστημα μέχρι τις επόμενες εκλογές, που φαντάζομαι θα γίνουν στο τέλος της τετραετίας, έτσι? Βεβαίως. Έχουμε κουραστεί να το ρωτάμε οι δημοσιογράφοι, την ίδια απάντηση παίρνουμε πάντα. Η Νέα Δημοκρατία θα κινηθεί περισσότερο προς το κέντρο, θα κινηθεί περισσότερο δεξιά? Σήμερα είμαστε στην Πειραιώς. Ναι. Το βράδυ θα πάτε στη Ριγίλης. Σηματοδοτείτε με κάποιο τρόπο πράγματα με αυτό? Κύριε Βαγγελότο, αυτή η συζήτηση είναι μια συζήτηση ξεπερασμένη. Να επανέλθω στον ιδρυτή μας. Ταμπέλες οι οποίες κινούνται στο χώρο των ιδεολογικών αναφορών του παρελθόντος δεν νομίζω ότι έχουν τόσο θέση στη σημερινή Δημοκρατία. Είμαστε μια κεντροδεξιά παράταξη. Μια φιλελεύθερη, προοδευτική παράταξη. Οι πολιτικές μας υπηρετούν τις πολιτικές των πολλών. Από την άλλη μεριά, υπάρχει μια τάση σε όλη την Ευρώπη προς τα πολύ δεξιά ή ακροδεξιά κόμματα. Και οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ένα ποσοστό κοντά στο 20% αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα να πηγαίνει προς τα εκεί. Θα κινηθείτε προς αυτή την κατεύθυνση, θα διευρυνθείτε προς αυτή την κατεύθυνση ή θα μείνετε προς το κέντρο? Μα ξέρετε, όντως στα δεξιά μας υπάρχουν 3 κόμματα και ενώ όχι ευκαταφρόνητο το ποσοστό, αυτό δεν είναι κάτι καινούριο βέβαια για το ελληνικό πολιτικό σύστημα. Είναι μια πραγματικότητα η οποία υπάρχει εδώ και τουλάχιστον μια δεκαετία. Και η Νέα Δημοκρατία έχει ανοιχτές τις πόρτες της σε οποιονδήποτε πολίτη, ο οποίος δυνητικά μπορεί να την επιλέξει. Και ξέρετε, πολλές φορές αναρωτιέμαι και αυτοί οι συμπολίτες μας οι οποίοι βρίσκονται σε κόμματα τα οποία προσδιορίζονται ως πιο πατριωτικά ή κινούνται πιο δεξιά της Νέας Δημοκρατίας, αν μας πιστώνουν το γεγονός ότι, παραδείγματος χάρη, η Ελλάδα είναι σήμερα πολύ πιο ισχυρή από ό,τι ήταν πριν από 5 χρόνια, ότι η Ελλάδα έχει πολύ πιο καλά θωρακισμένες ένοπλες δυνάμεις. Είδαμε 2 ερωτήσεις, 3 θα έλεγα, αυτό το τελευταίο διάστημα. Τι λέτε γι' αυτό? Θα απαντήσω στο ερώτημά σας αφού σας πω ότι ενδεχομένως αυτή η πολύ μεγάλη απόσταση που η Νέα Δημοκρατία έχει από το δεύτερο και από το τρίτο κόμμα οφείλεται σε ένα βαθμό και στις πολιτικές τις οποίες εφάρμοσε η Νέα Δημοκρατία. Άρα ενδεχομένως η κατάσταση που επικρατεί στην αντιπολίτευση σε ένα βαθμό να σχετίζεται και με τις δικές μας πολιτικές. Έρχομαι τώρα ευθέως στο ερώτημά σας. Κοιτάξτε, όταν κυβερνάς για δεύτερη τετραετία, ήδη μπαίνω στον 6ο χρόνο των πρωθυπουργικών μου καθηκόντων, είναι λογικό θα έλεγα να υπάρχουν αυξημένες προσδοκίες. Εμείς ήδη σηκώσαμε τον πύχη των προσδοκιών ψηλά και βέβαια σε ένα περιβάλλον όπου δεν υπάρχει ισχυρή αντιπολίτευση, η κυβέρνηση ως αλεξικέραυνο να απορροφά όλους τους κραδασμούς.
Όμως όσοι φαντάζονται ότι η Νέα Δημοκρατία έχει θέματα συνοχής ή ενότητας, νομίζω ότι είναι βαθιά γελασμένοι. Αναφερθήκατε στις ερωτήσεις των βουλευτών. Θέλω να σας θυμίσω ότι από τότε που γίναμε κυβέρνηση, βουλευτές μας, κατά μόνας είτε και σε διάφορους συνδυασμούς, έχουν καταθέσει πάνω από 6.000 ερωτήσεις. Επαναλαμβάνω, 6.000 ερωτήσεις. Δεν πρέπει να σας πω ότι υπάρχουν και περιπτώσεις όπου εμείς οι ίδιοι έχουμε πάρει ερέθισμα από ερωτήσεις βουλευτών. Μπορεί αυτά να μην βλέπουν ποτέ τα φώτα της δημοσιότητας. Βάζουν θέματα καθημερινότητας, βέβαια. Δηλαδή, είδαμε το ζήτημα της φαρμακευτικής δαπάνης που είναι το πιο πρόσφατο, ή νωρίτερα το ζήτημα. Να πάμε και τα δύο. Κοιτάξτε, καταρχάς, όλα τα θέματα είναι θέματα καθημερινότητας και όλα τα θέματα πολιτικής είναι σοβαρά. Και δεν υποτιμώ κανένα ζήτημα, γιατί είμαστε εδώ πέρα για να λύνουμε πολλά και σύνθετα προβλήματα και τελικά να κάνουμε καλύτερη τη ζωή των Ελλήνων πολιτών. Έγιναν δύο ερωτήσεις. Η μία αφορούσε τα κόκκινα δάνεια. Πολλά από τα ερωτήματα των βουλευτών είναι πολιτικές τις οποίες ήδη η κυβέρνησή μας έχει εφαρμόσει. Και πρέπει να σας πω ότι για τα ζητήματα των κόκκινων δανείων έχουμε ένα πλαίσιο διαχείρισης του ιδιωτικού χρέους, το οποίο πράγματι προστατεύει και τους ευάλωτους συμπολίτες μας, αλλά τους δίνει και μια δυνατότητα να μπορούν να ρυθμίσουν τα χρέη τους με έναν τέτοιο τρόπο που να μπορούν να βλέπουν πάλι το μέλλον με αισιοδοξία. Το έχετε αναδείξει και εσείς στην εκπομπή σας. Το ζήτημα το οποίο έθεσαν οι βουλευτές με την φαρμακευτική δαπάνη των πιο ευάλωτων συνταξιούχων συμπολιτών μας είναι ένα εύλογο ζήτημα. Δεν είμαι τίποτα να σας πω αν θα κάνω δεκτή την πρότασή τους. Θα σας πω όμως ότι το μελετάμε στο παρελθόν. Οι πρόεδροι ήταν και οι πρωθυπουργοί αρκετά ακριβοθόρητοι. Βλέπουμε μια κλιμάκωση συνεχώς στο μέτωπο της Μέσης Ανατολής. Το Ισραήλ, για να είμαστε πολύ συγκεκριμένοι, δέχτηκε μια επίθεση με 200 βαλιστικούς πυράβλους. Μάλιστα στην επίθεση, όχι στην επίθεση αυτή καθ' αυτή, αλλά σε μια τρομοκρατική επίθεση που συνδεόταν με την επίθεση του Ιράν, σκοτώθηκε ένας Έλληνας. Μην το ξεχνάμε αυτό. Δολοφονήθηκε εν ψυχρό. Ένα παιδί 26 χρονών που πήγε να κάνει την εργασία του την πτυχιακή για το πανεπιστήμιο. Λοιπόν, προφανώς το Ισραήλ έχει δικαίωμα να αμυνθεί. Αλλά πιστεύω ότι η έκκληση την οποία κάνουμε όλοι είναι αυτή η αντίδραση, η οποία είναι αναμενόμενη και σε ένα βαθμό θα έλεγα μπορεί και δικαιολογημένη, να μην είναι τέτοια που να οδηγήσει σε μια περαιτέρω κλιμάκωση. Προφανώς όλοι έχουμε έγνοιες για περιφερειακή ανάφλεξη. Μας ενδιαφέρει το τι θα γίνει με τις τιμές του πετρελαίου. Είχαμε μια σημαντική αποκλιμάκωση των τιμών, η οποία αντανακλάται και στις τιμές της βενζίνης και του ντίζελ. Και ανησυχία τώρα που έχει μια αύξηση. Η ελληνική ναυτιλία ως πρωταγωνίστρια στο παγκόσμιο εμπόριο ανησυχεί πάρα πολύ και δικαιολογημένα για το τι γίνεται στην Ερυθρά Θάλασσα. Η Ελλάδα έχει φρεγάτα στην Ερυθρά Θάλασσα για να προστατεύει εμπορικά πλοία τα οποία διέρχονται από εκεί και τελικά από το κανάλι του Σουέζ, και έχει μια πολύ ξεκάθαρη θέση αρχής για τα ζητήματα της Μέσης Ανατολής, η οποία υποστηρίζει διαχρονικά ότι δεν μπορεί να υπάρξει βιώσιμη και μόνιμη ειρήνη στη Μέση Ανατολή εάν δεν υπάρξει μια λύση στη λογική των δύο κρατών που να επιτρέψει σε Ισραηλίτες και Παλαιστίνιους να ζήσουν μαζί ειρηνικά στην ίδια γεωγραφικά περιορισμένη περιοχή, αλλά με δύο κράτη. Τουρκία και ελληνοτουρκικά. Είδατε τον πρόεδρο Ερντογάν πριν από μερικές μέρες στη Νέα Υόρκη. Ήταν, νομίζω, η έκτη συνάντησή σας μέσα σε ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Θα πάμε ένα βήμα παρακάτω, θα δούμε Χάγη, θα δούμε κάποια εξέλιξη στις σχέσεις, ή θα μείνουμε σε αυτό το. Πώς να το πω, την επικοινωνία απλά για να κρατώνται οι διάβλοι ανοιχτοί? Καταρχάς, δεν είναι μόνο μια επικοινωνία για να κρατώνται οι διάβλοι ανοιχτοί. Διότι η επικοινωνία, όταν έχει στοιχεία εντιμότητας και ειλικρίνειας, είναι αυτή η οποία μας επιτρέπει και να εκτονώνουμε δυνητικές κρίσεις και να μπορούμε να συνομιλούμε ανοιχτά και για τα θέματα με τα οποία διαφωνούμε. Άμα με ρωτάτε αν η Χάγη είναι κοντά, όχι, δεν είναι κοντά. Ποτέ δεν ήταν κοντά. Άμα με ρωτάτε εάν θέλουμε να διερευνήσουμε τις παραμέτρους εκείνες ώστε να μπορούμε να μπούμε στην ουσιαστική συζήτηση για τη μία και σημαντική διαφορά την οποία εμείς αναγνωρίζουμε με την Τουρκία. Οριοθέτηση ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο, ναι, έχουμε τη διάθεση να κάνουμε αυτή την προσπάθεια. Αν με ρωτάτε αν αυτή η προσπάθεια μπορούσε να γίνει όσο ήμασταν σε συνθήκες μεγάλης έντασης με την Τουρκία, να θυμηθώ λίγο τι έγινε το 19, το 20, το φράχτη, το τι έγινε τον Αύγουστο του 20, προφανώς και δεν μπορούσε να γίνει αυτή η συζήτηση σε συνθήκες μεγάλης έντασης. Άρα δημιουργούμε τις προϋποθέσεις για να μπούμε, θα έλεγα, στην ουσία της συζήτησης.
Όμως είναι ένα πρόβλημα, να το θυμίσουμε και στους τηλεθεατές μας, το οποίο καμία ελληνική κυβέρνηση δεν έχει μπορέσει να λύσει εδώ και 40 χρόνια. Αν μπορούσαμε να το λύσουμε, θα ήταν ένα μεγάλο στρατηγικό όφελος για τη χώρα. Αν το αποτέλεσμα ήταν αποτέλεσμα μιας σωστής και δίκαιης διαπραγμάτευσης, πιστεύω ότι μια τέτοια λύση τελικά θα ήταν μακροπρόθεσμα πάρα πολύ ωφέλιμη για την πατρίδα μας. Αλλά από εκεί και πέρα, προφανώς η Ελλάδα δεν θα δεχθεί οποιαδήποτε λύση χάρη της λύσης. Ναι. Θέλω να είμαι απολύτως ξεκάθαρος σε αυτό και δεν νομίζω ότι λέω κάτι το οποίο δεν αντιλαμβάνεται ο κάθε τηλεθεατής μας. Ορατή σημαντική εξέλιξη. Δεν βλέπετε πάντως, καταλαβαίνω. Βλέπω την διάθεση οι Υπουργοί Εξωτερικών. Όχι τη διάθεση, αυτή είναι η κατεύθυνση που έχουμε δώσει. Γιατί έχουν ξεκινήσει μια κοινή πορεία. Να συζητήσουμε για το πώς η διακήρυξη των Αθηνών, η οποία τι λέει. Έλα, Τουρκία, να λύσουμε τα προβλήματά μας με γνώμονα το διεθνές δίκαιο. Πρόεδρος Ερντογάν, στην ομιλία του στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, για τα ελληνοτουρκικά, θα έρθω στη συνέχεια στο Κυπριακό, ναι, είπε ότι θέλει μια οριοθέτηση στην Ανατολική Μεσόγειο με γνώμονα το διεθνές δίκαιο. Είναι μια θετική προσέγγιση. Για το Κυπριακό, βέβαια, γιατί είχα την ευκαιρία να απαντήσω στην ομιλία μου, επανέλαβε πάγιες θέσεις οι οποίες είναι παντελώς απαράδεκτες και τις οποίες όχι μόνο η Ελλάδα, η Κύπρος, η διεθνής κοινότητα, ο Οργανισμός Ομενωθών δεν μπορούν να κάνουν αποδεκτές. Εκεί ακριβώς υπάρχει η αίσθηση ότι έχει ρίξει τους τόρνους στα ελληνοτουρκικά ο πρόεδρος Ερντογάν και τους έχει αυξήσει στο Κυπριακό. Κοιτάξτε. Δεν είναι λανθασμένη αυτή η εκτίμηση. Όπως νομίζω ότι δεν μπορεί να είναι λανθασμένη η εκτίμηση ότι δεν μπορεί ποτέ να υπάρξει πλήρης, το τονίζω, πλήρης εξομάλυνση των σχέσεων μας με την Τουρκία χωρίς μια δίκαιη και βιώσιμη λύση του Κυπριακού. Από την άλλη πλευρά, είναι άποψή μου και είναι και άποψη του Πρόεδρου Χριστοδουλίδη να έχει εκφράσει δημόσια ότι η βελτίωση των ελληνοτουρκικών σχέσεων βοηθάει και στην επίλυση του Κυπριακού. Η Ελλάδα έπαιξε καθοριστικό ρόλο. Είναι η πρώτη φορά που το λέω δημόσια, αλλά νομίζω τώρα μπορώ να το πω, στο γεγονός ότι τον Οκτώβριο θα βρεθούν στη Νέα Υόρκη σε μια νέα τριμερή γραμματέας των Ηνωμένων Εθνών, Τατάρ και πρόεδρος Χριστοδουλίδης, για να επανεκκινήσουν τη διαδικασία διαλόγου μεταξύ των δύο κοινοτήτων. Αν στη συνέχεια υπάρχει ανάγκη και για κάποιο άλλο σχήμα με τη συμμετοχή της Ελλάδος, προφανώς και θα είμαστε παρόντες. Αλλά η Ελλάδα έπαιξε καθοριστικό ρόλο. Και πιστεύω ότι η βελτίωση των ελληνοτουρκικών σχέσεων βοήθησε με τον τρόπο της και στο να καθίσουν πάλι να ξεκινήσει τουλάχιστον η συζήτηση. Διότι δεν μπορούμε να συζητάμε για δύο κράτη σήμερα στην Κύπρο. Είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε ποτέ. Εμείς, η Ευρώπη, ο ΙΕ, η Κύπρος, να το αποδεχτούμε. Το γεγονός όμως ότι εδώ και σχεδόν ένα χρόνο υπήρξε ειδική απεσταλμένη του Γραμματέα Ενωμένων Εθνών. Όλα αυτά δεν έγιναν εν κενό και δεν έγιναν χωρίς την σιωπηλή ή θα έλεγα μάλλον όχι δημόσια, αλλά ενεργή συμμετοχή της Ελλάδος και με τον απόλυτο συντονισμό πάντα με την Κυπριακή Δημοκρατία και προσωπικά δικό μου συντονισμό με τον πρόεδρο Χριστοδουλίδη. Επιστρέφω στα δικά μας και επιστρέφω για ένα θέμα το οποίο έχει φουντώσει, έχει απασχολήσει την κυβέρνηση, το έχουμε δει. Μιλάω για τη βία των ανηλίκων, την παραβατικότητα των ανηλίκων και τις πρωτοβουλίες και τις νομοθετικές πρωτοβουλίες τις οποίες σχεδιάζεται. Σε ποια κατεύθυνση θα κινηθούν, τι έχουμε να περιμένουμε? Καταρχάς να κάνουμε ένα μικρό βήμα πίσω. Σας μίλησα και πριν περιγράφοντας εν συντομία τις πολιτικές μας για τη δεύτερη τετραετία. Για αυτή την έννοια της νομιμότητας παντού, για την οποία είχα μιλήσει αναλυτικά στην προηγούμενη διεθνή έκθεση της Θεσσαλονίκης. Νομιμότητα παντού τι σημαίνει? Είστε, από όσο γνωρίζω, φύλαθλος. Πολύ. Και πηγαίνετε στο γήπεδο. Τακτικά. Πείτε μου εσείς αν η εικόνα των γηπέδων σήμερα έχει οποιαδήποτε σχέση με την εικόνα των γηπέδων πριν από ένα χρόνο. Από την προσωπική μου εμπειρία, ναι. Και δεν είναι μόνο, δεν είναι μόνο το γήπεδο στο οποίο παγαίνετε εσείς, υπάρχει μια μεγάλη πρόοδος. Υπάρχει ηλεκτρονικό εισιτήριο, υπάρχει ταυτοποίηση, υπάρχουν αυτοματοποιημένες ποινές, δεν υπάρχει τόσο γκρίνια για τη διαιτησία. Ποιο είναι το αποτέλεσμα? Γήπεδα τα οποία έχουν περισσότερο κόσμο, οικογένειες που πηγαίνουν τα παιδιά στο γήπεδο και ένα πολύ καλύτερο πρωτάθλημα. Τελικά, γιατί το ανταγωνιστικό πρωτάθλημα αναβαθμίζει ολόκληρο το ελληνικό ποδόσφαιρο. Πριν από ένα χρόνο είχαμε προτάξει τα ζητήματα της βίας κατά των γυναικών. Η πολιτική μας στον τομέα αυτό έχει φέρει συγκεκριμένα αποτελέσματα. Έχουν σωθεί ζωές από το panic button. Πολλές, και το ξέρετε καλά. Και αν αυτή τη στιγμή οι γυναίκες μιλούν περισσότερο και καταγγέλνουν περισσότερα περιστατικά, είναι γιατί αισθάνονται ασφαλείς και άνετες να το κάνουν. Δεν αυξήθηκε μόνο. Βία κατά των γυναικών είχαμε πάντα.
μπορεί να αυξήθηκε όντως τα τελευταία χρόνια. Ένα είναι βέβαιο, ότι οι γυναίκες σήμερα έχουν το σθένος και το θάρρος να καταγγείλουν τέτοια περιστατικά, γνωρίζοντας ότι κάποιος, το κράτος εν προκειμένου, θα σταθεί δίπλα τους. Ζητήματα παραβατικότητας, τροχέας. Μικρά ζητήματα μεγάλης σημασίας. Έχουμε περισσότερο τροχέα στον δρόμο. Η επόμενη μεγάλη μάχη την οποία θα δώσουμε, με αφορμή τον νέο κώδικα οδικής κυκλοφορίας, είναι η μάχη του κράνους. Δεν γίνεται σήμερα. Δεν γίνεται, κύριε Βαγγελάτο, η χώρα να είναι πρωταθλήτρια στις κρανιοεγκεφαλικές κακώσεις από δίκυκλα, από συμπολίτες μας που δεν φορούν κράνος. Θα είμαστε κάθετοι και πάρα πολύ αυστηροί, και είναι και σχετικά εύκολο στην επιβολή του. Έρχομαι τώρα, σας έδωσα μόνο μερικά παραδείγματα, τα οποία νομίζω ότι αξίζει να τα θυμίσουμε. Δεν στέκομαι στα ζητήματα φορολογική συμμόρφωση. Το γεγονός ότι η χώρα σήμερα έχει τους ηλεκτρονικούς μηχανισμούς να μπορεί να κάνει διασταυρώσεις, διασύνδεση πώς με τα ταμιακές μηχανές, πράγματα τα οποία μας λέγανε ότι δεν μπορούν να γίνουν και γίνονται. Όλα αυτά είναι, θα έλεγα, εκφάνσεις αυτής της έννοιας ότι όλοι πρέπει να είμαστε ίσοι απέναντι στον νόμο, δεν υπάρχουν έξυπνοι και κορόιδα. Φέρνει όμως και αρκετά λεφτά στον κρατικό προϋπολογισμό για να μπορούμε να κάνουμε κοινωνικές πολιτικές. Έρχομαι τώρα στο ερώτημά σας. Υπάρχει μια έξαρση, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Δεν είναι μόνο ελληνικό φαινόμενο, είναι παγκόσμιο το φαινόμενο αυτό και δεν είναι ένα φαινόμενο το οποίο είναι άσχετο με τα προβλήματα ψυχικής υγείας τα οποία αντιμετωπίζουν τα παιδιά μας και οι έφηβοι μας. Στον ΟΗΕ μίλησα για το ζήτημα αυτό. Είναι λογικό τα μέσα τα ελληνικά να ασχολήθηκαν περισσότερο με την Τουρκία και με την Κύπρο. Αφιέρωσα όμως ένα κομμάτι της ομιλίας μου να μιλήσω για τα ζητήματα αυτά, για το ρόλο που παίζουν τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης στην ψυχική υγεία των παιδιών και για το πώς πια ο φυσικός και ο ψηφιακός κόσμος γίνονται ένα. Δεν λέω ότι είναι η μόνη αιτία για τον bullying, αλλά είναι μια σημαντική αιτία. Mm-hmm. Διότι μου έλεγε ένας γονιός ότι παλιά εμείς, όταν γυρνούσαμε σπίτι, δεν είχαμε θέμα bullying. Τουλάχιστον φεύγαμε από το περιβάλλον. Τώρα το bullying είναι διαρκές, είναι 24ωρο, είναι και ψηφιακό. Άρα, πολλές πρωτοβουλίες σε αυτή την κατεύθυνση και δεν αναφέρομαι μόνο στην εφαρμογή, η οποία θα μπορεί να επιτρέπει στα παιδιά εκτός σχολικού περιβάλλοντος να ζητούν τη βοήθεια της αστυνομίας αν αισθάνονται ότι απειλούνται. Οι πολιτικές, το stop bullying στα σχολεία έχει ήδη αποδώσει. Έχουμε παραπάνω από 400 περιπτώσεις όπου έγιναν καταγγελίες. Και με διακριτικό πλαίσιο, το κομμάτι που αφορά τους γονείς. Θα έρθω και σε αυτό, αλλά επιτρέψω μια κουβέντα ακόμα για τα μέσα, κοινωνικής δικτύωσης. Μεταρρύθμιση πολύ μεγάλη σημασία, η απαγόρευση της χρήσης των κινητών στα σχολεία. Εφαρμόζεται κάθετα και στο 100%, δεν το ξέρω, αλλά η εικόνα που έχω είναι ότι εφαρμόζεται. Mm-hmm. Και το 85% των πολιτών είναι σύμφωνοι. Και δεν υπάρχει γονιός ο οποίος να έχει παιδιά σήμερα στην εφηβεία και να μην ξέρει ότι η εξάρτηση του παιδιού από την οθόνη και από τους αλγόριθμους, οι οποίοι ένα σκοπό έχουν μόνο, να σερβίρουν διαρκώς περιεχόμενο και να κρατάνε τα παιδιά μας κολλημένα στην οθόνη, επηρεάζει την ψυχική τους υγεία. Άρα εκεί θα δείτε πρωτοβουλίες από μένα και από την Ελλάδα σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Με φέρατε στο ζήτημα των γονέων. Όχι, ένα λεπτό, γιατί αυτό που λέτε είναι πολύ σημαντικό. Τώρα θα ζητήσω εγώ να σταθούμε εδώ. Τι είδους πρωτοβουλίες? Κοιτάξτε, θυμάμαι και το θέμα με το AI που είχατε ανοίξει. Προφανώς όλοι ως πολίτες περιμένουμε κάτι παραπάνω. Να σας δώσω ένα παράδειγμα από τις κυβερνήσεις. Να σας δώσω ένα παράδειγμα, μια πρωτοβουλία την οποία θα αναλάβει η κυβέρνησή μας άμεσα. Πόσοι γονείς που μας ακούνε σήμερα, οι οποίοι θα αγοράσουν στο παιδί τους το πρώτο τους κινητό, το πρώτο smartphone, mm-hmm. γνωρίζουν ότι υπάρχουν τα λεγόμενα parental controls, οι ρυθμίσεις των γονιών που επιτρέπουν στο γονιό, όταν θα δώσει το πρώτο κινητό στο παιδί του, να βάλει κάποιους περιορισμούς. Ελάχιστοι. Πάμε λοιπόν να ενημερώσουμε πρώτα τους γονείς για το τι μπορούν να κάνουν σήμερα που μιλάμε. Οι επόμενες παρεμβάσεις, μην έχετε καμία αμφιβολία, θα είναι κανονιστικού χαρακτήρα, ευρωπαϊκές, και θα παρέμβουν στον ίδιο τον αλγόριθμο των ίδιων των εταιριών. Πώς σερβίρουν το περιεχόμενο. Αυτό το επαναλαμβανόμενο, αυτοί πώς πάμε με άλλα λόγια τον κύκλο του εθισμού. Γιατί αυτό είναι το μοντέλο με το οποίο λειτουργούν αυτοί οι αλγόριθμοι. Και αυτό απαιτεί παρεμβάσεις, τις οποίες η Ελλάδα μόνη της δεν μπορεί να κάνει, η Ευρώπη όμως μπορεί να το κάνει αυτό. Και εγώ έχω αποφασίσει ότι αυτό είναι ένα ζήτημα τεράστιας σημασίας, το οποίο θέλω να παίξω ρόλο και νομίζω ότι μπορώ να το κάνω αυτό και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Χρειαζόμαστε όμως και τους γονείς μαζί μας. Να σας δώσω ένα άλλο παράδειγμα. Λόκερ στα σχολεία. Ναι. Για να εφαρμόσουμε. Εγώ είπα κάτι πολύ απλό και ετοιμάζει τη σχετική πρωτοβουλία του Υπουργείου Παιδείας. Αν υπάρχουν σχολεία, θα ξεκινήσουμε με γυμνάσια που είναι η πιο προφανής ηλικία, όπου οι σύλλογοι γονέων, γιατί τους θέλουμε συμμάχους, θα μας ζητήσουν να βάλουμε locker, πάμε να βούμε 100 σχολεία, να κάνουμε ένα πιλωτικό πρόγραμμα, να δούμε αν τα locker χρειάζονται ή αν απλά το κινητό στην τσάντα μπορεί να καλύπτει τις ανάγκες. Γιατί το λέω αυτό?
Δεν κάνουμε αυτές τις πολιτικές μόνοι μας. Χρειαζόμαστε τη συμμετοχή των γονέων, των εκπαιδευτικών και των ίδιων των παιδιών, στα οποία πρέπει να δώσουμε εναλλακτικές. Η καλύτερη εναλλακτική που μπορούμε να τους δώσουμε είναι η άθληση. Το κράτος δεν μπορεί να υποκαταστήσει τον γονιό. Ήμουν αντίθετος, και θέλω να το τονίσω αυτό, γιατί όταν συζητήσαμε το θέμα στο Υπουργικό Συμβούλιο, υπήρξε μια σκέψη, γιατί τα Υπουργικά μας Συμβούλια είναι ζωντανά και κάνουμε πραγματική συζήτηση και παίρνουμε στρατηγικές αποφάσεις. Υπήρχε μια συζήτηση. Ναι, το τελευταίο μάλιστα παρατράβηξε τόσο πολύ χρόνο που έρχεσαι με έναν ήσυχο με τυχαίες συμβεί. Ναι, είδατε, γιατί ένα από του λόγου ήταν γιατί συζητούσαμε καθ' να ρίξουμε το όριο από τα 15 στα 14 για την ποινική. Θα γίνει αυτό. Όχι, δεν θα γίνει. Γιατί δεν πιστεύω ότι η λύση είναι να πάμε να βάλουμε τα παιδιά φυλακή. Σε ακραίες περιπτώσεις, πολύ ακραίες περιπτώσεις. Τους γονείς. Οι γονείς έχουν πολύ μεγαλύτερη ευθύνη. Προτιμώ να καταστήσω τους γονείς υπεύθυνους για παραμέληση, γιατί δεν υπάρχει καμία βολή ότι είναι η πρώτη υπεύθυνη παρά να στραφώ κατά του παιδιού, το οποίο τελικά έχει ίσως στον κύκλο αυτό, σε αυτή την αλυσίδα, έχει τη μικρότερη ευθύνη. Αλλά χρειαζόμαστε και την ευαισθητοποίηση των παιδιών. Στην πλατφόρμα Stop Bullying ζητήσαμε και από τα παιδιά, στην παρουσίασή μας και στην επικοινωνία μας, να έχουν το θάρρος να καταγγείλουν τα περιστατικά. Να έρθω στην ακρίβεια. Περιμέναμε και περιμένουμε πιο γρήγορα βήματα. Δεν φαίνεται δηλαδή αυτή η αποκλιμάκωση των τιμών που όλοι θα θέλαμε. Ναι. Πώς προχωράει αυτό? Κοιτάξτε. Νομίζω ότι αναγνωρίζετε και εσείς ότι τουλάχιστον κινούμαστε στη σωστή κατεύθυνση. Και τα τελευταία στοιχεία δείχνουν ότι και ο πληθωρισμός στα τρόφιμα πια αποκλιμακώνεται και έχει μια πιο μόνιμα χαρακτηριστικά. Αλλά προφανώς η ακρίβεια σε μια χώρα η οποία δεν έχει ακόμα βελτιώσει όσο θα ήθελε το διαθέσιμο εισόδημα είναι μεγάλο πρόβλημα. Αλλά δεν υπάρχει μια ακρίβεια. Υπάρχει το σούπερ μάρκετ, υπάρχει το ρεύμα, υπάρχει η βενζίνη και το πετρέλαιο κίνησης, υπάρχει το ενίκιο. Το οποίο για τους συμπολίτες μας οι οποίοι είναι σε ενίκιο είναι ο μεγαλύτερος ίσως βραχνάς, μεγαλύτερος και από το σούπερ μάρκετ, και προφανώς χρειαζόμαστε πολιτικές σε όλα τα επίπεδα. Νομίζω ότι στο σούπερ μάρκετ και στα τρόφιμα θα δούμε περαιτέρω αποκλιμάκωση. Να δώσω ένα παράδειγμα μόνο, το λάδι. Ναι, εντάξει. Η λύση δεν είναι η μείωση του ΦΠΑ, αν είναι να με ρωτήσετε αυτό. Αυτό κύριε Πρόεδρε, γιατί νομίζω ότι αυτό έχει εξαντληθεί το θέμα. Ξέρουμε όλοι ότι η τιμή του λαδιού θα πέσει. Λόγω της παραγωγής. Θα πέσει να σταθώ όμως λίγο στα ενίκια. Θα μείνει, πριν πάμε στα ενίκια, θα μείνει, σίγουρα αυτό θα ωφελήσει τον πληθωρισμό. Είδαμε πόσο πολύ επιβάρυνε το λάδι και στα τελευταία στοιχεία. Απ' την άλλη μεριά είναι συνολικά πολύ ακριβό το καλάθι. Το καλάθι του νοικοκυριού. Είναι ακριβό γιατί ακρίβηνε σημαντικά τα τελευταία 3 χρόνια. Ταυτόχρονα βελτιώθηκαν και εμείς. Όσο θα θέλαμε, όχι. Γι' αυτό και ο κεντρικός μας στόχος είναι η μόνιμη βελτίωση του διαθέσιμου εισοδήματος. Γι' αυτό και εξακολουθούμε να μειώνουμε φόρους. Mm-hmm. Διέκοψα το ζήτημα στα ενίκια. Ναι, σας έλεγα λοιπόν για τα ενίκια. Θα ανέλθω και να ζητήσω μια απάντηση στο τι θα γίνει με τα κίνητα του δημοσίου. Κοιτάξτε. Μεγάλος αριθμός που θα μπορούσε να δώσει μια ανακούφιση. Ναι, αλλά τα κίνητα του δημοσίου δεν είναι τόσο όσα γράφουν. Αν νομίζετε δηλαδή ότι υπάρχει κάποια βάση δεδομένων με 200.000 κλειστά σπίτια, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Υπάρχουν πολλά ενίκια, πολλά σπίτια τα οποία είναι εγκλωβισμένα. Και πρέπει να σας πω εκεί ότι η αντιμετώπιση του ιδιωτικού χρέους σε έναν βαθμό έχει και αυτό το χαρακτηριστικό, ότι μπορεί να αποδεσμεύσει σπίτια τα οποία και ακίνητα τα οποία αυτή τη στιγμή είναι διεκδικούμενα σε ένα θολό. Είναι εγκλωβισμένα, αλλά δεν υπάρχει δηλαδή κάποια μαγική συνταγή όπου το δημόσιο θα βγάλει από ένα φασούλι 200.000 ακίνητα και θα τα ρίξει στην αγορά. Γιατί πολύ απλά αυτά δεν υπάρχουν. Όμως η πολιτική το σπίτι μου 2. Ήταν προσωπική η διαπραγμάτευση την οποία έκανα. Πήραμε 2 δισεκατομμύρια από το Ταμείο Ανάκαμψης για να ξαναενισχύσουμε ένα πρόγραμμα το οποίο, όπως ξέρετε, είχε τεράστια επιτυχία. Τιμούμε ότι θα είναι 20.000 οικειούχοι. Το πρόγραμμα για την ανακαίνιση των σπιτιών, το οποίο δίνει μια δυνατότητα σε κάποιον ο οποίος είχε ένα κλειστό σπίτι με ένα άτοκο δάνειο. 20.000, 25.000, δεν είναι αμεληταίο το ποσό. Με 25.000 μπορείς να ξαναφτιάξεις ένα διαμέρισμα 100 τετραγωνικών, άτοκο δάνειο, να το αποπληρώσεις. Τα υπόλοιπα προγράμματα του εξοικονομώ και ανακοινίζω, νοικιάζω. Είναι προγράμματα τα οποία κινούνται σε αυτή την κατεύθυνση. Ναι, θα έχουμε και κοινωνική αντιπαροχή δημόσιο. Εδώ λίγο παρακάτω είναι το οικόπεδο της Χροπή, ένα παλιό εργοστάσιο. Η αρχική μας ιδέα ήταν να το μετατρέψουμε σε πάρκο τεχνολογίας. Δεν υπήρχε ενδιαφέρον. Τώρα κατοικίες. Θα το κάνουμε κατοικίες. Τι σημαίνει αυτό? Μπορούμε να φτιάξουμε απλή αντιπαροχή, μπορούμε να φτιάξουμε 300 κατοικίες. Τσεκατώνουμε έναν αριθμό να τις πάρει ο κατασκευαστής. Οι υπόλοιπες να διατεθούν με χαμηλό ενίκιο. Και αντίστοιχες πρωτοβουλίες αναπτύσσονται και σε άλλα κίνητα του δημοσίου. Άρα,
για ένα πρόβλημα το οποίο είναι πανευρωπαϊκό, μαγική λύση δεν υπάρχει. Όμως η χώρα και η κυβέρνησή μας έχει μια τουλάχιστον συγκροτημένη και συνεκτική πολιτική. Και θα έλεγα ότι και, να σας πω και κάτι ακόμα, και η πολιτική του πώς οι πολίτες θα φύγουν από τα αστικά κέντρα, τα μεγάλα, και θα πάνε στην περιφέρεια, και αυτή έχει αυτό το χαρακτηριστικό. Γιατί σίγουρα το κόστος ζωής στην περιφέρεια και το κόστος σε μια εποχή όπου πια αυτό αρχίζει να γίνεται πιο ελκυστικό, γιατί και περισσότερες δουλειές υπάρχουν στην περιφέρεια και υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί να δουλεύουν, και έχω συναντήσει αρκετούς τέτοιους, οι οποίοι δουλεύουν ψηφιακά και μπορούν να δουλεύουν παροχές υπηρεσιών από το σπίτι τους. Δεν έχουν λόγο να είναι στην Αθήνα. Μπορούν να ζήσουν στην περιφέρεια με πολύ καλύτερες συνθήκες και με πολύ χαμηλότερο κόστος. Άρα θα σας έλεγα ότι και η πολιτική της αποκέντρωσης, την οποία υπηρετούμε, της περιφερειακής σύγκλησης, έχει και αυτό το χαρακτηριστικό. Να μην αισθάνονται όλοι ότι πρέπει να ζήσουν στην Αθήνα και να αλλάξουμε και λίγο τις συνήθειές μας. Να δώσω ένα παράδειγμα ακόμα, το οποίο πάντα μου έκανε εντύπωση, ως κάποιος ο οποίος έχω σπουδάσει στο εξωτερικό. Θέλει ένα παιδί να έρθει και να μείνει σε οποιαδήποτε πόλη για να σπουδάσει. Ο κανόνας στην Ελλάδα είναι ότι θέλει να ζήσει μόνο του. Αυτό στο εξωτερικό δεν υπάρχει. Όχι, δεν υπάρχει ως έννοια. Δηλαδή, εμείς πρημοδοτούμε τη συγκατοίκηση. Δηλαδή, μπορούν να πάνε τρία παιδιά να ζήσουν μαζί και με 2.500 ευρώ να πάρουν 7.500 ευρώ. Εντάξει, επίδομα ενοικίου. Άρα, να σκεφτούμε λίγο, να αλλάξουμε και λίγο τις συνήθειές μας, να μην θεωρούμε ότι κάθε παιδί το οποίο θα σπουδάσει, που μπορεί να μην είναι σε μια φοιτητική εστία, οι οποίες οι ρίστον παρόντο χρειάζονται πολλή δουλειά, και δρομολογούμε 5 νέες φοιτητικές εστίες, αλλά να μην θεωρούμε ότι το κάθε παιδί το οποίο θα πάει να ζήσει πρέπει ντε και καλά να ζήσει μόνος του, και να σκεφτούμε λίγο έννοιες οι οποίες είναι, θα έλεγα, ο κανόνας στην Ευρώπη, αλλά εδώ αποτελούν εξαίρεση. Λοιπόν, κλείνοντας, θέλω να θέσω το θέμα της Προέδρου της Δημοκρατίας. Δεν θα το κάνω με τον κλασικό τρόπο, το απαντήσατε και στη δεύτερη. Δεν περιμένω κάτι άλλο. Πότε θα ξεκαθαριστεί? Θα γίνει νωρίς ή αργά? Και θα σας πω το γιατί. Λένε ορισμένοι, αν είναι να μείνει η νυν Πρόεδρος της Δημοκρατίας, προφανώς μπορεί αυτό να κλείσει νωρίς. Αν τραβάει η ιστορία, μπορεί να δούμε κάτι άλλο. Και στη μία και στην άλλη περίπτωση θα γίνει στις αρχές του 2025, όπως επιβάλλει το Σύνταγμα. Mm-hmm. Άρα θα γίνει στο τέλος της θητείας της κυρίας Πρόεδρου. Και θα έλεγα ότι όλη αυτή η συζήτηση, το έχω πει, θα το επαναλάβω, είναι οριακά προσβλητική για τον πρώτο πολίτη της χώρας. Ας πάρουμε αυτή την απόφαση. Είναι γενική ομολογία ότι η Πρόεδρος της Δημοκρατίας έχει μια εξαιρετικά επιτυχημένη θητεία και παρουσία. Από την άλλη μεριά, είναι πολιτικό το ζήτημα, κύριε Πρόεδρε, το ξέρετε. Θα είναι από την δεξιά πλευρά, είναι από το κέντρο, θα είναι από την αριστερά ο Πρόεδρος. Αφού έχουμε πει ότι είμαστε πάνω από τις ταμπέλες της δεξιάς του κέντρου και της αριστεράς, χαριτολογώ γιατί μου κάνετε μια ερώτηση που ξέρετε ότι δεν θα απαντήσω, αλλά θα επαναλάβω για ακόμα μια φορά ότι είναι σημαντικό ο υγιή πρόεδρος της Δημοκρατίας πάντα να μπορεί να έχει υπερκομματικά χαρακτηριστικά. Και θέλω να θυμίσω ότι η νυν πρόεδρος ψηφίστηκε με πολύ μεγάλη πλειοψηφία, mm-hmm, από τη Βουλή. Άρα και αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό το οποίο είναι σημαντικό. Δεν νομίζω ότι το πνεύμα του Συντάγματος είναι να επιλεγεί ένας πρόεδρος ο οποίος να έχει μόνο αμυγός κομματικά και όχι και θεσμικά χαρακτηριστικά. Μάλιστα. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστώ πολύ. Χρόνια πολλά. Εγώ να σας ευχαριστήσω που μας δώσετε την ευκαιρία να μιλήσουμε λίγο και για αυτή την επέτειο των 50 ετών, που όπως είπα νομίζω έχει μια ξεχωριστή αξία, και νομίζω ότι σήμερα το βράδυ σε αυτή την λιτή αλλά ωραία εκδήλωση που θα κάνουμε στην Ριγίλισσα είναι μια ευκαιρία να ξανασυναντηθούμε με παλιούς φίλους, συναγωνιστές, να θυμηθούμε καλές στιγμές, δύσκολες στιγμές. Εγώ προσωπικά έχω πολύ δυνατές αναμνήσεις από το κτίριο στη Ριγίλισσα. Θυμάμαι όταν ήμουν 16 χρονών που ο πατέρας μου εκλέχτηκε πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας. Θυμάμαι τις καλές στιγμές, θυμάμαι τις νίκες, θυμάμαι τις ήττες, αλλά αυτή είναι η δημοκρατία. Κανένα κόμμα δεν είναι στην εξουσία μόνιμα. Η εναλλαγή στην εξουσία, το να ξέρεις να χάνεις με αξιοπρέπεια και να ξέρεις να κερδίζεις με περίσσευμα ψυχής, χωρίς αλαζονία, είναι νομίζω αυτό το οποίο χαρακτηρίζει την Νέα Δημοκρατία σε αυτά τα 50 χρόνια. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Εγώ σας ευχαριστώ.